Eu είναι ατυλάρι, πάμε σκάλες. Σκάλες. Ρε! Εντάξει ρε. Ρε, τι κάνετε ρε. Ρε μου περνούσα και πάμε. Έχει ζωή. Μια έβαλα. Το ρε λεφο μπάκρι. Ρε βλέπει εσύ κάτω το τώρα του βλέπει μπάκρι. Ωραίος. Ρε είναι καλά έτσι κολπό, εφάνσεις του ρε. Άις τους πάνω βλέπω εγώ και το τουρ. Έτον. Φύγε. Σώμα ρε. Ρε να με φάει με το σνάιπερ, εγώ το στόχο. Ρε, λάτε Ρε βοήθεια. Ρε μοντάρα. Βοήθεια. Ρε φάει headshot. Κανεί τον. Μη κανεί ρε. Ρε Σίλιο βρίσκει μας headshot μια σφαίρα. Είμαι και ο Θεοδόρο. Το είναι κάτω και καθένα σε βρει headshot. Πάνω το turret. Δεν έχαν του ζωή. Σέλιο chips, α. Ωραίο. Φύγε ρε Λέφο. Εφάντον τον Λέφο. Κοίτα ρε. Εσύ το, ωραίο, πάμε. Ρε γλύωρα. Ελάτε σκάλες Βουράτε πριν μας πάω, για καμπ. Ρε βουράτε, έβαλαν το στόχο με ο σνάιπ. Ευτυχώς. Εγώ να βλέπω πάνω. Ένα rage. Έχει έναν κάτω. Έβαλαν το στόχο του σνάιπερ νομίζω. Καρά, μεν πάει. Yes. Ρε Θεόδωρε, έλα κάμπρε κουμπάρε, μεν πάει. Είναι πάνω ρε. Και μου τα δω ματιούι. Άντε εγώ είμαι κάτω. Δύο έναν νικούμε. Έτσι. Τώρα το μάτι μην προσέχετε, α. Да, εγώ να βλέπω. Πάμε φάρ. Να βάλω μια τζάμι και μια από πάνω, ξέρω να φες καλά. Άντε ρε. Πέλε, τι κάνετε ρε. Παουντού. Ολέ. Да, μετά έλα δωμάτι μου. Έτω. Κάτω ρε Σέλιο. Ωραίος. Αφήστε με εμένα μου κάτω. Βλέπω τέγια. Έτω. Ρε headshot. Που πάνω. Headshot πάλι. Ούλα, τσίρσες με headshot. Ρε πιάσω σε τσουμπίρε πιο καλό. Έρχεται. Και... Εν κάτω εννοώ. Πιάσει τσουμπίρε και... Έτον πάνω. Θέλω ρε πάνω. Βάσταν δούα. Ρε. Όχι ρε. Τι κάνει τους. Ρε μην πάτε τους. Πάμε γλυόρα καμπ. Δεν γελάς ρε, όλη μέρα γελάτες. Άισου μου το. Εφάτω. Φύγε ρε κάρα. Φίλε. Ρε κανεί. Θα μου λίγο η ζωή σου. Ένας κάτω. Όχι ρε. Εδώ είστε. Πάω κάτω. Αφήστε τον Λέφο μόνο. Yes. Ω, έτσι. Μεν πεθάνετε. Ρε, θέλουμε 3 κιλιά να πιάμε, σίγουρα. Πάμε. Το ίδιο γκολ, εγώ δάμε. Έρχεται ελό. Ωραία. Ψωείς. Κι άλλο έναν τζάμε ρε.
E non già me battere, già me ne cartera per sniper. Lui! Battere. Lui! Io c'ho il carterone. Io mi sniper. Venerti scatola, Io mi sniper. venerti scatola. Vanno! Bravo! Fatto! Yes! Yes! Win! Yes! Ci andiamo.